Και εδώ αρχίζει και εμφανίζεται κάτι που οι λακανικοί ψυχαναλυτές θα το πουν το πραγματικό. Μία εμπειρία δηλαδή που ξεπερνά το νόημα και τις λέξεις. Για να εξηγήσω το πραγματικό για τη λακανική ψυχανάλυση, σκεφτείτε κάτι που δεν μπορεί να υποθεί με λέξεις, να επεξεργαστεί, να συμβολοποιηθεί. Δεν είναι πραγματικότητα όπως το λέμε καθημερινά. Είναι κάτι που δεν χωράει σε λέξεις, που δεν μπορεί να επεξεργαστεί η ψυχή μας, δεν βγάζει νόημα, σπάει το νόημα. Για να σας πω ένα παράδειγμα, σκεφτείτε ότι βλέπουμε κάτι, μια σκηνή που είναι πολύ σοκαριστική. Εκεί παγώνουμε, παθαίνουμε σοκ, δεν μπορούμε να βρούμε λέξεις να το περιγράψουμε, δεν μπορούμε να το χωρέσουμε μέσα μας, η ψυχή μας δεν μπορεί να το χωρέσει. Εκεί αγγίζουμε το πραγματικό. Είναι σημαντικό εδώ να σημειώσω ότι δεν είναι ο πόλεμος αυτομάτως που συνεπάγεται το πραγματικό, αλλά ο πόλεμος θα φέρνει τη ρήξη εκείνη και τις εικόνες εκείνες σοκαριστικές που θα μας φέρνουν αντιμέτωπους με το πραγματικό. Και τώρα που σας είπα αυτά, πάμε να δούμε τι έχει πει ο Φρόιντ και ο Λακάν στο γιατί γίνεται πόλεμος.